Στο προηγούμενο επεισόδιο. Οδυσσέα! Έλα δα! Ίσως ότι τώρα τελευταία έχουμε πάρα πολλές ήττες. Ο Μέγας Αγαμιός σε χρειάζεται. Πώς τι έτσι? Έχουμε αλλεπάλληλες ήττες, σου προσφέρει ο ίδιος για να έρθεις τριπλάσια άφυρα και την Βρυσίδα. Όχι! Αφού εσύ έτσι θα πάει στη μάχη. Να πάω εγώ στη θέση σου. Για πώς δεν μπορείς να πάει. Γιατί? Ζαρφάριος! Η οικογένεια μου! Δεν είναι ο Αχιλλέας! Είναι ο Πατρόκλος! Πατρόκλε! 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 Γιατί έπρεπε να πεθάνεις ρε Πατρόκλε. Κλείει τα πάντα μου. Εδώ είναι άδικη. Έγινε το πράγμα. Μαμά, αν με ακούεις, please βοήθα με. Θέλω να μου στείλεις μια πανοπλία. Σε παρακαλώ. Εντάξει παιδί μου, θα πω το ύφεσο να σου κάνει μια καινούργια πανοπλία για τον πόλεμο. Τον νέο εξοπλισμό για τη μάχη. Ευχαριστώ θα ύφεσαι. Αγαμέμνον! Γεια σου Αχιλλές! Έρχομαι πίσω στη μάχη. Αλλά ζητώ τα τριπλάσια λάθυρα και την κόμενα μου. Καλώς όρισες. Πάει να σκοτώσουμε λίγους Τρώες. Ο Αχιλλέας στην πορεία του προς τη μάχη άρχισε να σκοτώνει Τρώες. Να τον Αχιλλέα! Bye bye. Ο Αχιλλέας συνεχίζει ακάθεκτος. Είναι ώρα για εκδίκηση τώρα. La μέσα Εκτόρα. Εντάξει. Αδερφόζε, κάτω κράνο σου. Να σκοτώσω. Σε παρακαλώ, μην με σκοτώσεις. Εσύ το σκέφτηκες πριν να χωρίς τον Πατρόκλο. Ο Αχιλλέας εκδικήθηκε επιτέλους τον Έκτορα. Ποιος μπορεί να το σταματήσει? Σε παρακαλώ Αχιλλέα, δώσε το πτώμα του γιού μου. Όχι, σκοτώσαν τον Πατρόκλο. Γιατί να του το κόβω. Άντε ρε, δεν γιώνει. Όχι. Τελευταία σου λόγια! Όχι, σε παρακαλώ! Οι Αρχαίοι μοιάζουν ανίκητοι με το θάνατο του Príamo και του Έκτορα. Η μοναδική τους αδυναμία είναι η φτέρνα του Αχιλλέα. Πάρη, είσαι αρχάριος. Ήρθε το τέλος, στη φτέρνα με βέλος, για τον Αχιλλέα που πολεμούσε γενναία. Ήρθε το τέλος, στη φτέρνα με βέλος, για τον Αχιλλέα που πολεμούσε γενναία. Bye bye. Γιατί είναι άδικη η ζωή. Γιατί έπρεπε να πεθάνεις ρε Πατρόκλε. Χαρτήκαν τα λιαγιά μου. Ωραία, είναι καλή βίντεο. Μα, είναι πρώτο καινούρια τώρα. Να τον νέο εξοπλισμό και τη μάχη. Στο θέλεις. Too strong. Πες μου τα λίγο, είναι τούτη η φανέλα που φορώ αυτή τη στιγμή. Μπορεί να μας κάνει support.
ya din di fanella. Ma io da mi support, sono avevano su printing shop. Και επίσης, 50% στο link στο description. Ευχαριστούμε που παρακολουθείτε την ταινία. Ένα like, ένα comment. Peace. Είναι οι συνδρομητές. Σήμερα έχουμε το συνδρομητή μας, το φεύγουν τα λίγο.